αυτό που έγινε. Σας παρακαλώ κυρία Ζή, μια δήλωση για αυτό που έγινε. Τι να πω ρε, είναι χαζά τα άτομα. Και συγκεκριμένα, ποιος άλλος. Όχι. Να του δώσω και μια μούτσα. Εσείς κύριε Θάνο, μια δήλωση μας κάνετε. Όχι ρε μαλάκα. Εσείς. Είναι μαλάκα τα χιλιά. Θα μας κάνετε μια δήλωση. Μια δήλωση παρακαλώ. Τα χέρια σου κοντά. Κύριε Θανάη, μια δήλωση. Είστε μαλάκας και πολύ μάλιστα. Μια δήλωση κύριε Αλέξανδρε. Μια δήλωση. Γιατί είμαι συνεντεύξη. Εσείς κύριε Αλέξανδρε. Ο Θάνος είναι πολύ μαλάκας. Τον Αχιλλέα θα τον πω καμιά κουβέντα και θα ψάχνω. Και ο Τεπετές είναι μαλάκας. Εσείς μια δήλωση.